στέλνετε τα παιδιά σας να κοιμούνται σε ξένα σπίτια? Ποτέ. Μα είναι της αδερφής μου. Ποτέ. Μα είναι ο θείος του. Ποτέ. Στο σπίτι σου το βράδυ. Στο σπίτι σου το βράδυ, κύριε. Στο κρεβάτι σου το βράδυ. Ούτε τα αγόρια το ένα στο κρεβάτι του αλλού μαζί. Όχι. Και το φοβερότερο βέβαια, έτσι, το πιο αισχρό που γίνεται στην Ελλάδα, σε όλη τη χώρα, είναι ότι οι μπόμπυρες και οι μπόμπυρες κυρίως, τα αγόρια, ξυπνάνε από το κρεβατάκι τους και τσούκου έρχονται και δίνουν ένα πήδο, πηδάνε τον πατέρα και κοιμώνται ανάμεσα στον πατέρα και τη μάνα. Και δεν του λένε, κύριε, πήγαινε στο κρεβάτι σου. Δεν του βάζουν όρια. Πήγαινε στο κρεβάτι σου, κύριε. Μα λέει ο πατέρας, μα πώς το παιδάκι αφού φοβάται? Φοβάται. Και εγώ φοβόμουν. Και ο πατέρας μου πήγαινε και κάτσε εκεί. Και κοιμήθηκα εκεί πέρα. Και επειδή φοβόμουν, μου πήρε ο καημένος. Θυμάστε κάτι λαμπίτσες που είχαν ένα σταυρό που ήταν ηλεκτρικός και άναβε μέσα. Μου βάλε ένα αυτό στη φόρμα και μου λέει: κοίτα το σταυρό εκεί πέρα.